Καλησπέρα σε όλους. Το όνομά μου είναι Γιάννης. Honestly, εδώ και αρκετό καιρό σκεφτόμουν να ξεκινήσω να φτιάχνω βίντεο, vlogs, cinematic και γενικά content. Δεν θα μπω σε πολλές λεπτομέρειες, είναι η πρώτη μου προσπάθεια αυτή. Οπότε ζητώ προκαταβολικά συγγνώμη σίγουρα για το φωτισμό, γιατί γνωρίζω ότι δεν είναι ό,τι καλύτερο. Γενικότερα δεν θα σας κάνω πάρα πολύ spoil για το τι θα παρακολουθήσετε στο κανάλι, γιατί δεν ξέρω ακόμα τι θα παρακολουθήσετε στο κανάλι. Θα το μάθουμε παρέα. Νομίζω ότι μετά από αυτό το intro πάμε να δούμε τι περιλαμβάνει το πακέτο της DJI του Pocket 4 Creator Combo. Οπότε χωρίς πολλά να πω ακόμα. Η DJI όπως πάντα μας έχει συνηθισμένους σε πολύ premium packaging, εκτός από το προϊόν το ίδιο. Πρόκειται για ένα πακέτο το οποίο πρακτικά περιλαμβάνει ακριβώς ό,τι χρειάζεται ένας μέσος, αλλά και όχι μέσος vlogger για να ξεκινήσει είτε να πάει σε ένα καλύτερο επίπεδο το content του. Συνεχίζουμε λοιπόν. Ναι, μάλλον απλά θα το σκίσουμε. Ξεκινώντας από τα απλά, εδώ πρόκειται για μια τσάντα ίσως μεταφοράς. Εδώ κλασικά έχουμε τα αυτοκόλλητα της DJI καθώς και τις οδηγίες του προϊόντος και κάποιες άλλες πληροφορίες. Σίγουρα δεν μας ενδιαφέρουν αυτά, αλλά καλό είναι να τα βλέπουμε και το αυτοκόλλητο εδώ πέρα, αν θέλει κάποιος να το κολλήσει κάπου. Και πάμε τώρα να συνεχίσουμε με το βασικό περιεχόμενο της συσκευασίας, όπου έχει ακριβώς ό,τι θέλουμε να δούμε και ανυπομονώ και εγώ τόση ώρα. Εντάξει, όπως πάντα μιλάμε για premium quality, λέει εδώ πέρα κιόλας Osmo. Και σιγά σιγά θα το ανοίξουμε και θα δούμε τι ακριβώς περιέχει μέσα το πακέτο. Λοιπόν, ανοίγουμε τη συσκευασία μας. Θα ξεκινήσω από ό,τι πιάνει το χέρι μου και απλά και όμορφα. Γενικότερα δεν μου αρέσει να σκίζω τη συσκευασία, τις κρατάω. Λοιπόν, φτάσαμε στο αντιανεμικό του μικροφόνου. Εντάξει, θα το δούμε και στη συνέχεια. Συνεχίζουμε και από ό,τι βλέπω υπάρχει και δεύτερο. Θα με συγχωρέσετε, αλλά δεν γνωρίζω τη διαφορά τους αυτή τη στιγμή. Είναι κάτι το οποίο θα διαβάσουμε στη συνέχεια, καθώς και εγώ πρώτη επαφή με ένα τέτοιο προϊόν. Και εδώ πιάνουμε στα χέρια μας το Mic Mini 3, το οποίο είναι πραγματικά πάρα πολύ μικρό και δεν έχω επίσης καμία άποψη ούτε για κάποιο προηγούμενο μικρόφωνο της DJI, αλλά ούτε για το συγκεκριμένο. Μαζί θα τα μάθουμε όλα σε επόμενο βίντεο. Και εδώ έχουμε ένα φωτάκι, το οποίο φωτάκι αυτό, από όσο έχω δει και εγώ, κουμπώνει πάνω στο Osmo και λειτουργεί ως φως. Θα το δούμε και αυτό. Στη συσκευασία περιέχεται και αυτό εδώ, το οποίο, αν επίσης δεν κάνω λάθος, είναι ένας extender για τον τρίποδα, ο οποίος συνδέεται και με USB-C πάνω στο Osmo, έτσι ώστε να μπορείς να φορτίζεις από αυτή την πλευρά. Και αυτό λογικά είναι το release button. Το αφήνουμε και αυτό εδώ πέρα. Αυτό εδώ είναι για το μικρόφωνο και συγκεκριμένα είναι το μαγνητικό clip, το οποίο κουμπώνει πάνω στο μικρόφωνο και μπορείς να το βάλεις για παράδειγμα πίσω από την μπλούζα σου, χωρίς να φαίνεται το πώς κλιπάρει πάνω σου. Το αφήνουμε και αυτό εδώ
λίγο μακριά από το μικρόφωνο για να μην το τραβήξει. Και αυτό εδώ είναι αντίστοιχα μαγνητικό, αν επίσης δεν κάνω λάθος, σωστά είναι και αυτό μαγνητικό. Είναι ένα κλιπάκι το οποίο μπορεί να πιάσει στο καπέλο σου για παράδειγμα. Συνεχίζουμε. Λοιπόν, αυτό όπως θυμάμαι είναι ένα φίλτρο για την κάμερα του Osmo. Κουμπώνει λογικά και αυτομαγνητικά επάνω. Ναι, είναι ένα φιλτράκι. Αυτό η δουλειά του είναι να κάνει πιο wide το βίντεο και θα το δοκιμάσουμε και αυτό. Επίσης εδώ πέρα υπάρχουν το ένα κρεμαστήρι για να κρεμάς το Osmo, δεν θα το ανοίξω αυτή τη στιγμή αυτό, όπως και το καλώδιο φόρτισης του Osmo. Δεν έχουμε brick εδώ πέρα, έχουμε καλώδιο και κουμπώνει πάνω. Και έχουμε και ένα δεύτερο USB set to share αυτή τη φορά. Συνεχίζοντας, εδώ πέρα έχουμε τον τρίποδα του Osmo. Αυτό βιδώνει πάνω εδώ πέρα όπως είπαμε προηγουμένως. Και έτσι μπορείς να έχεις το Osmo πάνω στο τρίποδα. Λοιπόν, και τώρα η τελευταία και σημαντικότερη συσκευή, την οποία οφείλω να ομολογήσω δεν έχω ξαναπιάσει στα χέρια μου. Και δεν έχω ξαναπιάσει στα χέρια μου το 4, δεν έχω ξαναπιάσει γενικότερα Osmo στα χέρια μου. Οπότε θα το δούμε μαζί, η αντίδρασή μου είναι live. Εντάξει, μιλάμε για ultra high quality. Μιλάμε για πάρα πολύ καλή ποιότητα, όπως μας έχει συνηθίσει η DJI. Είναι εκπληκτικό στο πιάσιμο. Γενικότερα ανυπομονώ να το δοκιμάσω. Εδώ έχει κάποια αυτοκόλλητα τα οποία πρέπει να βγάλουμε. Ένα αυτοκόλλητο εδώ, το αφήνουμε στο πλάι. Λοιπόν, η βάση τελικά δεν βγαίνει τόσο δύσκολα όσο νόμιζα, απλά τη ρολάρισα εδώ μπροστά και βγαίνει. Δεν υπάρχει κάποιο άλλο αυτοκόλλητο. Και πάμε τώρα να βγάλουμε, ας βγάλουμε πρώτα αυτό το αυτοκόλλητο από εδώ, το οποίο απελευθερώνει το κουμπάκι για το recording και εδώ το μοχλό για να μετακινήσει το Osmo. Και συνεχίζουμε βγάζοντας την οθόνη. Εντάξει. Δεν έχω λόγια. Είναι τρομερό. Και χωρίς να γνωρίζω ιδιαίτερα πώς ανοίγει, εγώ θα την κουνήσω την οθόνη του. Και άνοιξε. Ξεχάσαμε ένα αυτοκόλλητο εδώ πέρα. Καλό θα είναι να μην το κουμπίσω όσο είναι το gimbal ανοιχτό. Οπότε θα το κλείσω. Κλείνει και κλειδώνει έτσι. Οπότε βγάζουμε αυτό εδώ πέρα το αυτοκόλλητο. Εντάξει, δεν νομίζω να κάναμε κάποια ζημιά. Οπότε ανοίγουμε εδώ πέρα. Και προφανώς μας πάει σε ένα prompt menu. Εδώ πέρα επιλέγουμε αγγλικά ή ό,τι άλλο θέλουμε. Σε αυτή την εικόνα μας ενημερώνει ότι πρέπει να κάνουμε register το προϊόν μέσα στη DJI. Και θα το κάνουμε. Μπορούμε να κάνουμε slide to skip, αλλά θα βγάλουμε 5 βίντεο. Αυτό είναι. Οπότε πατάμε εδώ πέρα ένα start. Και αυτά είναι όλα πράγματα τα οποία θα τα δούμε στη συνέχεια. Και σαν κλασικός κατζετάκιας θα πατήσω ένα χ εδώ πέρα. Απλά για να μου δείξει την κάμερα, η οποία κάμερα κοιτάει τον τοίχο αυτή τη στιγμή. Έχουμε πλέον καταφέρει να ξεκινήσουμε το βίντεο. Εδώ πέρα μετακινούμε την κάμερα όπως θέλουμε. Και rolling και όχι. Εδώ έχουμε τις ρυθμίσεις. Και μας επιλέγει εδώ πέρα, για παράδειγμα 4K 30 fps. Το Osmo μπορεί να τραβήξει μέχρι 60 fps 4K. Και εδώ πέρα έχουμε επιστρέψει. Η κάμερα τώρα κοιτάει εμάς. Ό,τι βλέπετε είναι αρκετά σταθερή όσο την κουνάω. Μετακινείται. Πάει πάνω κάτω και κρατάει σταθερότητα. Τώρα το κλείσαμε λιγάκι το Osmo. Πάμε να δοκιμάσουμε και το extender μαζί με το τρίποδο, που του δίνει ένα άλλο
κύρος και ένα άλλο μέγεθος. Γενικότερα είναι πάρα πολύ ελαφρύ, τουλάχιστον τώρα που το κρατάω στο χέρι μου. Θεωρώ ότι, και θα το μάθουμε, σε χρήση θα είναι εξίσου εύκολο. Στο σημερινό βίντεο δεν έχουμε συζητήσει καθόλου για τα τεχνικά χαρακτηριστικά. Στο επόμενο βίντεο θα έχουμε full review με υλικό από το Osmo. Αυτή εδώ είναι και μια δοκιμή με το Osmo, μια πολύ μικρή δοκιμή. Για να δούμε πώς λειτουργεί. Και τώρα το γύρισα και στον εαυτό μου. Σας ευχαριστώ γενικότερα πάρα πολύ που παρακολουθήσατε όλο το βίντεο. Όσοι το παρακολουθήσατε, αλλά και όσοι δεν το παρακολουθήσατε, σας κατανοώ. Είναι η πρώτη μου προσπάθεια. Θα επανέλθουμε με βίντεο τα οποία σχετίζονται και με το Osmo, καθώς και μια πολύ σοβαρή αξιολόγηση. Πώς βλέπω εγώ το Osmo σαν αρχάριος. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Έρχονται και άλλα βίντεο, τα οποία, όπως ανέφερα και στην αρχή του βίντεο, δεν ξέρω με τι θα σχετίζονται. Σίγουρα έχουμε αγοράσει και ένα DJI Elite, το X1, το Flymore Combo, το οποίο δεν θα κάνουμε unboxing γιατί έχει γίνει ήδη το unboxing. Μπορούμε να δείξουμε τι περιέχει η συσκευασία απλώς, καθώς και να κάνουμε και εκεί όταν έρθει η ώρα ένα αξιοπρεπές review. Πείτε μου στα σχόλια τι θέλετε. Εύχομαι καλημέρα, καλό βράδυ, καλό απόγευμα, ό,τι για να κάνετε, να περνάτε μια χαρά. Γεια σας.